Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, ζωντανά διαδικτυακά κοντά σας στο ionyaRadio.gr στην καθημερινή μας επικοινωνία. Και σήμερα καλεσμένος ζωντανά στο στούντιο του ionyaRadio.gr ο πρόεδρος του Αγίου Δημητρίου, ο κύριος Πέτρος Σταμύρης. Σε κάθε περίπτωση δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ θερμά καταρχήν για την άμεση ανταπόκριση και την συμμετοχή σας στην εκπομπή μας. Καλησπέρα, πρόεδρε. Καλησπέρα κύριε Τσάδη, καλησπέρα στους ακηθυρούς, όσους μας ακούνε και όσοι δεν μας ακούνε, όπως λέω πάντα, γιατί οι άνθρωποι έχουν και τις δουλειές τους και το καλοκαίρι είναι μια δύσκολη περίοδο. Σωστά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στο στούντιο που ήρθα εδώ πέρα, που μιλήσαμε, που είπαμε δύο πράγματα πέρα από τον αέρα που λέμε, και χαίρομαι πραγματικά που σε γνώρισα και από κοντά. Θέλω να πω το εξής, ότι δεν είναι η πρώτη φορά που το λέμε και δεν το λέμε επειδή είστε εδώ κοντά μας ζωντανά στο στούντιο. Είναι μια κοινή άποψη αυτή και ανεξάρτητα από το ότι διανύουμε μια προεκλογική περίοδο που τα πάντα κινούνται σε ένα άλλο πλαίσιο και πρέπει και εμείς δημοσιογραφικά να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να κρατάμε τις αναγκαίες αποστάσεις στην όποια τοποθέτηση και θέση. Στην προκειμένη περίπτωση, στη δική σας δεν κρατάμε καμία απόσταση. Το λέμε ευθέως ότι πραγματικά η δική σας συμμετοχή στην αυτοδιοίκηση είναι ένα σημαντικό γεγονός. Γιατί αυτό το οποίο έλεγα εσωτερικά το λέω και δημόσια. Είστε από τους προέδρους και από τους ανθρώπους που έχουν διαγράψει μια πάρα πολύ μεγάλη πορεία στην αυτοδιοίκηση. Και αυτό το οποίο λείπει πλέον και ίσως πρέπει να γίνει γενικός κανόνας, σε κάποιες περιπτώσεις το συναντάμε, είναι ότι διατηρείται αυτό που προηγούμενα ήταν και χαρακτηριστικό μας γνώρισμα, έτσι, το φιλότιμο. Θεωρώ λοιπόν ότι όταν υπάρχει φιλότιμο υπάρχουν πάντοτε και λύσεις. Υπάρχει ανθρώπινη επαφή, ανθρώπινη επικοινωνία. Λοιπόν, κλείνω την παρένθεση αυτή. Πρόεδρε, πρέπει να είστε εξαιρετικά ικανοποιημένος από τις εξελίξεις όσον αφορά την Εκκλησία. Ένα πολύ σπουδαίο έργο, ένα μεγάλο στοίχημα για εσάς. Η Εκκλησία προχωράει πάρα πολύ, δηλαδή εάν την έφτιαχνε ένας ιδιώτης με δικά του λεπτά θα καθυστερούσε. Πρώτη φορά που δημόσια δουλειά που γίνεται, που είναι τόσο γρήγορη, τόσο καλή κατασκευή και μπορείς και μιλάς με τους εργαζόμενους, με τον εργολάβο, με τους μηχανικούς και ιδιαίτερα με τη Νανούλα που λέω, τη κυρία που είναι υπεύθυνη εκεί πέρα, τη μηχανικός, και συζητάμε τόσο ωραία που βρίσκουμε και την παραμικρή λεπτομέρεια. Είμαι πολύ ικανοποιημένος που επί Προεδρία μου με τη συμβολή της περιφέρειας της κυρίας Κράτσας, της κυρίας Μοθονέου, του κύριου Στασινόπουλου και το μηχανικό της περιφέρειας που γίνει και αυτό το έργο. Διότι είναι, πέρα ότι είναι γερό, είναι και ένα ωραίο κομψοτέχνημα θα γίνει. Και με την ευκαιρία να μου επιτρέψουν να πω ότι αύριο το απόγευμα 8 η ώρα με τον παπά μας, ένα ανεξαίρετο ιερέα, θα κάνουμε μια παράκτηση. Όποιος επιθυμεί ας έρθει να λειτουργηθεί στην παράκτηση και να δει που έχουμε φτάσει. Γίνεται με γρήγορους ρυθμούς, έτσι, σας διακόπτω, αλλά πραγματικά είναι ένα έργο το οποίο γίνεται με ταχύτατους ρυθμούς. Μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση αυτό. Είναι εντυπωσιακό. Ναι, είναι εντυπωσιακό. Δεν έλειξε μία μέρα ένας εργαζόμενος. Ναι. Λοιπόν, και θέλω να πω και το εξής, ότι αυτή η Εκκλησία πάρα πολλά χρόνια παιδευόμουν ή πρόεδρος σύμβουλος στην κοινότητα για αυτό το θέμα. Ναι. Επειδή πρώτη φορά που ήρθα στο στούντιο δεν θέλω να αρχίσω τις συγκρίνειες, θέλω να πω τα ευχάριστα, χαίρομαι που προχωράει και χαίρομαι ότι η τοπική αυτοδιοίκηση, ο Δήμος, έχω την αίσθηση ότι θα είμαστε επικεφαλής, το Γιώργο Τζουράκη, θα είμαστε η επόμενη δημοτική αρχή. Και εγώ πρόεδρος, αν θέλει το χωριό μου στον Άγιο Δημήτρη, πιστεύω ότι έχω δώσει καλά δείγματα. Αν θέλει, αν δεν θέλει να με ψηφίσει, ίσως να βρω και την ησυχία μου. Ναι. Την οποία δεν την επιθυμώ, γιατί τώρα προς το τέλος της ζωής μου θέλω όσο μπορώ να προσφέρω.
Διαφωνώ σε αυτό το οποίο λέτε στο τέλος της ζωής μου. Να σας πω γιατί το λέω. Όχι, δεν είστε και τόσο μεγάλος, αλλά άλλο θέλω να καταλήξω. Μακάρι να είχαν όλοι τον αριθμό και τη ζωντάνια τη δική σας σε αυτά τα οποία υλοποιείτε. Νομίζω ότι όποιος. Πρόεδρε, το εννοώ πραγματικά. Θέλω, επιτρέψτε μου με σεβασμό να σας διακόψω, αλλά όποιος παρακολουθεί και την κίνηση τη δική σας μέσω της προσωπικής σας σελίδας στο Facebook, αντιλαμβάνεται το μέγεθος της δραστηριότητας. Έτσι, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και κάτι ακόμα. Ανεξάρτητα από τον κύριο Τσουρουνάκη, ο οποίος βεβαίως είναι ένας πολύ καλός υποψήφιος δήμαρχος, ανεξάρτητα από το τι πιστεύει κανείς ιδεολογικά ή ποια είναι η άποψή του ή η θέση του για τις επιλογές των προσώπων, είστε κάποιοι που συμμετέχετε σε αυτές τις εκλογές, πρόεδρε, που είστε πάνω από αυτό. Κυρίως μετράει αυτό το οποίο έχετε δώσει στην κοινωνία επί σειρά ετών, ο σεβασμός που εκπέμπετε στους συνομιλητές σας, ο τρόπος με τον οποίο ασκείτε τα καθήκοντά σας, η ανοιχτή πόρτα του σπιτιού σας. Θέλω να πω σε κάθε περίπτωση αυτά είναι χαρακτηριστικά γνωρίσματα που πρέπει ακόμη να διατηρηθούν και να υπάρχουν και να γίνουν και παράδειγμα προς μίμηση. Δεν πειράζει, μιλάω ανοιχτά, το πιστεύω και γι' αυτό το λέω έτσι. Κλείνω την παρένθεση. Λέγατε λοιπόν ότι εξελίσσεται με ταχύτατους ρυθμούς, δεν θα σας αφήσω να το σχολιάσετε, γι' αυτό προχωράω στο επόμενο θέμα, με ταχύτατους ρυθμούς η Εκκλησία, μια σύγχρονη Εκκλησία όμως, έτσι. Ναι. Στην πορεία μπήκε μέσα θέμα για μικροφωνική εγκατάσταση, για πυροσβεστήρες, για πυροσφάλεια, για κάτι ειδικά στα παράθυρα που θα έχουν και κάμερες και όλα αυτά τα πράγματα και θα βλέπουμε. Μπήκαν επιπλέον πράγματα τα οποία τα εγκρίνει και η περιφέρεια αλλά και προσωπικά η κυρία Μοθονέου που ήρθε έξω, τη συζητήσαμε, τα είδε και μίλησε με τη... Έχω μια πολύ καλή συνεργασία και επειδή δεν κρύβουμε, γιατί όποιος κρύβεται κάτι έχει κάνει. Σωστό. Εγώ θα στηρίξω την κυρία Κράτσα και την κυρία Μοθονέου, γιατί οι προηγούμενοι, οι νομάρχες, οι αντιπεριφερειάρχες, όλοι οι υποσχέσεις και ιστορίες, αλλά κανένας δεν έκανε τίποτα απολύτως. Και εγώ δεν είμαι αγνώμων και από εκεί πέρα. Τώρα που είμαι και ελεύθερος πολιτικά, δεν ανήκω πουθενά, έχω το δικαίωμα και όποιος θέλει ας το μετρήσει τον καθένα και εκεί. Χαίρομαι για τους υποψηφίους που θα είναι στο ψηφοδέλτιο της κυρίας Κράτσας. Δεν είναι μου πέφτει λόγο να τους ανακοινώσω εγώ. Ναι. Φαντάζομαι ότι την κατάλληλη στιγμή θα ανακοινωθούν εκ των πραγμάτων. Χαίρομαι που τους ξέρω. Και εκείνο που θέλω να πω, να μην σε καθυστερώ. Θέλω μία ακόμα δύο ερωτήσεις να σας κάνω και θα σας αποδεσμεύσω σύντομα. Για πείτε μου όμως αυτό που θέλετε. Θέλω να πω ότι η εκκλησία του χωριού μου θα είναι το κόρυμα του χωριού μου. Υπάρχει μεγαλύτερο έργο από αυτό σε ένα δημοτικό διαμέρισμα? Δεν υπάρχει. Και βέβαια, κακά τα ψέματα, το να κερδίσει κανείς και μία άλλη διεκδίκηση, ένα μεγάλο στόχο, γιατί πέρα από αυτό είναι η ασφάλεια και των κατοίκων της περιοχής, αλλά και όσων επισκέπτονται την περιοχή και όσοι περνούν από την περιοχή. Και αναφέρομαι βέβαια και στη διαπλάτηση του δρόμου. Δεν είναι κάτι το οποίο περνάει στα ψηλά γράμματα αυτό, Πρόεδρε. Έχουμε θρηνήσει κόσμο. Γι' αυτό επιμένω σε αυτό. Με την ευκαιρία της οδικής ασφάλειας θέλω να πω το εξής, ότι τελειώνοντας η εκκλησία, ανοίγοντας ο δρόμος, θα κάνουμε δραστικές παρεμβάσεις αν δεν καταλάβει ο κάθε οδηγός ότι μέσα στο αυτοκίνητο είναι και εκείνος επικίνδυνος. Όχι μονάχα ο πεζός που ξεχάστηκε και δεν κοίταξε δεξιά-αριστερά και πρέπει να τον σκοτώσουμε. Έχουν τα τελευταία 30 χρόνια πάνω από 15 άτομα σκοτωθεί στο Άγιο Δημήτρη. Κάποια φορά λοιπόν θα πρέπει να τελειώσει. Και ευκαιρία που φτιάχτηκαν 5 πράγματα είναι από τη συγχωμένη τη Θοδώρα την Αρμανίδα που σκοτώθηκε και δεν είπα ποτέ ούτε πρέπει να πω, γιατί και στον τηλεοπτικό σταθμό στο Ιόνια που βγήκα και μίλησα για αυτό το θέμα, είπα ότι εκεί την ώρα η κοπέλα βλέποντας ένα στενό δρόμο δεν ανέβηκε κάπου αλλού, η Θοδώρα η συγχωρεμένη, δεν ανέβηκε κάπου αλλού, πήγε λίγο προς εκεί, ερχόταν το αυτοκίνητο, υπήρχε ο ήλιος που δεν βλέπεις τίποτα. Αυτά. Τώρα όμως που άνοιξε ο δρόμος σε εκείνο το σημείο δεν έχει γίνει τίποτα απολύτως. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μεγαλύτερο έργο. Και ελπίζω και στην εκκλησία κοντά.
Πέρα από την ασφάλεια του πολίτη δεν υπάρχει τίποτα μεγαλύτερο, και πέρα από αυτό το οποίο τώρα εξελίσσεται, και αναφέρομαι βέβαια στην κατασκευή και στην ολοκλήρωση της εκκλησίας που πολύ σύντομα θα δούμε. Πρόεδρε, μια τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με το πολιτικό σκέλος. Πώς εξελίσσεται ο προεκλογικός αγώνας? Έχω μια αίσθηση ότι είναι λίγο περίεργη αυτή η περίοδος, συγκριτικά με άλλες εποχές. Κοιτάξτε, όλοι οι συνδυασμοί, ακόμα και από το Κομμουνιστικό Κόμμα, ναι, από τη Λαϊκή Σφύρωση, βλέπω να μπαίνουν άνθρωποι μέσα, ναι, πέρα από το κόμμα, πέρα από αυτά. Εγώ ήμουν βέβαια ο κακός συγγενής, αλλά δεν πειράζει. Και ναι, όμως σε όλες τις παρατάξεις ή σε όλα τα ψηφοδέλτια, τα εξάρτητα, πόνιμα, ανεώνυμα, οτιδήποτε, υπάρχει δυσκολία. Διότι δεν υπάρχει η αυτοδιοίκηση πέρα από το Δήμο. Τα χωριά, ναι, αν δεν υπάρχει ο Δήμαρχος να έχει μια καλή διάθεση, δεν γίνεται τίποτα. Στον Άγιο Δημήτρη τα τελευταία 4 χρόνια, πέρα από 50 περίπου κυβικά τσιμέντο που ρίχτηκε, τα 30-32 ναι, πήγαν σε μια εκκλησία που ήταν εγκατελειμμένη στο προάβλιο χώρο, και από εκεί λοιπόν δεν έπεσε τίποτα άλλο. Οι κάδοι ήρθαν χτες μετά από... ήρθαν τελικά όμως, ναι. Που ήρθαν 4 κάδοι, οι οποίοι πήραν τον κύριο Σπύρο σήμερα τηλέφωνο και του είπα ότι εγώ δεν μπορώ να τις πάω πουθενά, γιατί αν πάω κάπου έναν κάδο θα παραπαγεί το άλλος. Έχω κάνει έτοιμα για 12 κάδους μαζί με τον Δράκα, το άλλο χωριό, ναι, και 5 για ανακύκλωση. Λοιπόν, και αν δεν έρθουν δεν τις πάει. Ας έρθουν να τις πάρει, θα τις πάει ο κύριος Σπύρος. Τι σας είπε ο Αντιδήμαρχος, Πρόεδρε, για το αίτημά σας για 12 κάδους και 5 ανακύκλωσης? Είπα ότι θα τις φέρει, και σήμερα που τον εστρίμωξε λίγο η συζήτηση, μου είπε ότι επισκευάζουν κάδους, έτσι συναρμολογούν. Λοιπόν, φέρε 10 κάδους στον Άγιο Δημήτρη, να τις πάμε με το αυτοκίνητο, να τις βάλουμε στο συγκεκριμένο σημείο. Να πάρω εγώ τον κάδο τώρα, να δείξω παρτίδες γιατί έδεκε, γιατί έδωμα, γιατί εκεί, γιατί αλλού. Αυτά είναι τεχνικές παλαιές, οι οποίες έχω διδαχτεί τόσα πολλά χρόνια που τις ξέρω. Ναι. Γιατί αμέσως θα πέσουν 5 τηλέφωνα, ο Σταμύρης πήγε τον κάδο στο Τετράδι, δεν τον πήγε στο Σταμύρη. Το γνωστό, το γνωστό. Λοιπόν, Πρόεδρε, ποιο είναι το πλεονέκτημα του κυρίου Τσουρουνάκη, του συνδυασμού σας? Ότι έχει συνεργασία με αυτούς τους ανθρώπους που ή έχουν περάσει από το Δήμο ή είναι επιστήμονες ή οτιδήποτε για κάτι αλλιώτικο. Παραδείγματος χάρη, κάθονται και κλεβάζουν για έναν κάδο, σε ανακύκλωση, για ρουχισμό και τέτοια. Γιατί δεν με κλεβάζανε που έχω πάει στα 4 χρόνια 3 τόνους ρούχα στο κοινωνικό πανεπολείο? Ναι. Γιατί δεν με κλεβάζανε όταν έχω πάει τρόφιμα που πήγα και στο κοινωνικό εστιατόριο φτιάχνανε μπιφτέκια και δεν είχαν πατάτες γιατί δεν ήταν στο πρόγραμμα, και πήγα απέναντι από τον κύριο Τσουκαλά που είμαστε συγγενείς και πήρα 2 τσουβάλια πατάτες, ένα το πλήρωσα, το άλλο μου το χάρισε, και τα πήγα εκεί να μαγειρέψουν να φάνε οι φτωχοί άνθρωποι, οι κατατρεμμένοι που τους αγαπάνε, ναι, και θα τους πλησιάσουν με ένα 20 να ψηφίσουν. Λοιπόν, λέτε λοιπόν ότι υπάρχει μια υπερβολή ενδεχομένως και ένα ενδιαφέρον προεκλογικά κατά κύριο λόγο, το κατάλαβα καλά? Καλώς. Το θετικό στοιχείο, το απόλυτα θετικό στοιχείο του κυρίου Τσουρουνάκη που ότι για εσάς συζητά. Εχθές το πρωί είμαστε εκεί και πολλές φορές είχα την αίσθηση ότι μ' άκουε. Είχα την αίσθηση ότι μ' άκουε, λέτε. Ότι μ' άκουε στην κουβέντα. Ναι, είχατε την αίσθηση. Σημαντικό αυτό το οποίο λέτε, πάντως σημαντικό. Το μειονέκτημα του κυρίου Αρετάκη ποιο είναι? Το μειονέκτημα, το αρνητικό? Δεν μπορεί να κάνει πέρα από εργολαβική διοίκηση. Τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί. Εργολαβική διοίκηση, όχι αυτοδιοικητική διοίκηση. Στη δουλειά του, εκεί που ήταν. Εκεί, από ό,τι ακούω, μπόρεσε και έκαμε έργο. Όπως έκαμε και το σχολείο. Εντάξει. Αλλά θα μπορούσε να έχει τα μηχανήματα ο Δήμος. Δεν έχει τσάπα ο Δήμος. Δεν έχει τσάπα. Ένα τσαπάκι που φτιάχνει τις βλάβες, ναι, πάει με μεροκάματο εκεί πέρα με ώρα, δεν ξέρω πώς δουλεύει. Ναι. Λοιπόν, δεν έχει ανταλλακτικά. Και η αλήθεια για το προχτές στο δρόμο της Λιθακιάς, ναι, δεν υπήρχαν ανταλλακτικά και δεν υπήρχε και το μηχάνημα να γίνει συγκόλληση
της Σωλήνας. Και έφερε η εταιρεία Αντέος από την Πάτρα και μέσα σε μισή ώρα έγινε. Τώρα, δεν υπήρχαν ανταλλακτικά και δεν υπήρχε το μηχάνημα της συγκόλλησης, λέτε, και υπήρξε το πρόβλημα που υπήρξε και ήταν πολύ μεγάλο, γιατί ένα μεγάλο τμήμα της Ακίνθου δεν είχε νερό. Μιλάτε για το κεντρικό αγωγό στη Λιθακιά. Πρόεδρε, να ρωτήσω. Ναι, θέλετε κάτι να πείτε? Όχι, θέλω να ρωτήσω το εξής: το μειονέκτημα του κύριου Στασινόπουλου. Ας μην το σχολιάσουμε. Δεν θέλετε να το σχολιάσετε? Όχι, δεν θέλω. Καλώς. Κάποια ώρα μετά από τις εκλογές, ναι, ίσως να του θυμίσω κάποια πράγματα που του είπα. Λοιπόν, δεν το έλεγε. Για τον κύριο Γιώργο Κωνσταντίνου, τι θα λέγατε για τον υποψήφιο είναι δήμαρχο? Ένας εξαιρετικός κομμουνιστής, ναι, ο οποίος, να το υπενθυμίσω, ότι και την προηγούμενη φορά που ήταν επικεφαλής, στην πορεία τον εβγάλανε. Διότι ο άνθρωπος βλέπει πιο μπροστά από κάτι άλλους καθυλωμένους στην καρέκλα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχω να κάνω καμία ερώτηση. Μιλάτε χωρίς περιστροφές, Πρόεδρε. Λέτε αυτό το οποίο πιστεύετε και αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο για το δημόσιο διάλογο. Πρόεδρε μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα στο στούντιο του enjaradio.gr και για την ευκαιρία που είχαμε να τα πούμε λίγο πριν την έναρξη της επικοινωνίας μας. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Να έχετε πάντοτε υγεία. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και εύχομαι να καταλάβει αυτές τις εκλογές ο λαός. Δεν ψηφάω στα μύρη για να μην ψηφίσω τετράδι ή το αντίστροφα. Ψηφάω άνθρωπο που μπορεί να προσφέρει, που μπορεί να μην υπάρχει λούμπα, που μπορεί να υπάρχει νερό, που μπορεί να υπάρχει καθαριότητα. Λοιπόν, και όχι δίνουμε εν μέρη την καθαριότητα σε ανθρώπους που μας βολεύει. Τέλος, το δημόσιο, το κράτος βάζει φόρους και δίνει λεφτά. Όχι, δεν παίρνουν τα λεφτά γιατί θα πληρώσω ΦΠΑ. Δεν το πληρώνει από την τσέπη του κανένας. Το πληρώνει το κράτος. Και το κράτος που το εισπράττει έχει υποχρέωση μέσω του Δήμου, της Περιφέρειας, να φτιάνει έργο. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Καλή σας νύχτα. Να είστε καλά. Γεια σου.